Καταρχήν, στο Ιερό Ευαγγέλιο παρακολουθήσαμε δύο θαύματα. Δύο γερά θαύματα που έκανε ο Κύριος μας σε πολεμμένους ανθρώπους, σε εποχής του. Το ένα θαύμα ήταν δύο πολεμμένοι τυφλοί, οι οποίοι είχαν χάσει το πόστο. Και δεν μπορεί να φανταστεί κανείς μας έναν άνθρωπο ο οποίος ζει μες στον κόσμο, που όμως δεν μπορεί να δει αυτόν τον κόσμο. Πόσο πολεμμένοι ήταν. Και όταν συνάντησαν τον Χριστό, ο Χριστός τους είπε, πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει αυτό? Και του ομολόγησε την πίστη. Και αμέσως είδα το φως τους. Τρομερό πράγμα. Και αμέσως πιο κάτω, ο Χριστός συνάντησε έναν δαιμονισμένο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο ο οποίος είχε χάσει τον Θεό. Είχε χάσει τη χάρη του Θεού και μέσα του διαρκούσε διάφορο. Και όταν είδε τον Χριστό, μου λέει, Κύριε, πιστεύω ότι εσύ μπορείς να κάνεις καλά, να με ελευθερώσεις. Γιατί η δύναμη του Θεού είναι μεγαλύτερη από τον διαβόλο. Το λέμε γιατί και πολλοί σήμερα άνθρωποι παρενούνται από πράγματα. Είναι δαιμονισμένοι άνθρωποι. Εδώ το καταλαβαίνουμε τα λόγια τους και γενικότερα τη συμπεριφορά τους. Χριστός είναι ο μεγάλος γιατρός. Και θεραπεύει, λέει, κάθε αρρώστια στους ανθρώπους, αλλά με μία προϋπόθεση. Αυτό είναι το θαύμα. Το θαύμα είναι το Χριστό. Αλλά τα θαύματα δεν έγιναν μόνο από τον Χριστό. Τα θαύματα, αδερφοί μου, έγιναν και από τους Αγίους. Πρώτα, σήμερα, 11 Αυγούστου, γιορτάζουμε ένα μεγάλο θαύμα που έκανε ο μεγάλος πατέρας της Εκκλησίας μας, ο Άγιος Σπυρίδωνας. Γιορτάζουμε το θαύμα που έγινε στην Κέρκυρα το 1716, όταν οι Τούρκοι θέλησαν να καταλάβουν το νησί αυτό και είχαν τότε την εξουσία τους εμπνευστεί. Τότε, στον πόλεμο εκείνο, την επίθεση εκείνη πάνω στο κάστρο, στεφανιζόταν ένας καλόπεδος, ένα κοκκινό σπαθί που έδωσε τους Τούρκους και τους έκανε να τρομοκρατούν. Έτσι λοιπόν, σήμερα η Κέρκυρα πανηγυρίζει. Η Κέρκυρα πανηγυρίζει, μάλιστα, σήμερα ικανεύουν το Ιερό Πυλίψανο σε ολόκληρη την πόλη. Αλλά εμείς δυστυχώς δεν γνωρίζουμε τίποτα. Δεν ξέρουμε τίποτα. Γιατί η Κέρκυρα έκανε σήμερα τσαστική. Εάν δεν υπήρχε ο Άγιος Σπυρίδωνας. Ο οποίος Άγιος Σπυρίδων είναι ο μεγάλος Ιστρός Άγιος, ο οποίος έκανε το μεγαλύτερο θαύμα μέσα στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Όταν σηκώθηκε και ο Άγιος βλαστημούσε, έλεγε ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός. Σηκώθηκε, πήρε το κεραμίδι, είπε στο όνομα του Πατρός του πάνω και φωτιά, και του Υιού, έπεσε κάτω νερό, και του Αγίου Πνεύματος, και στο χέρι του Αγίου του Χώρου. Ήθελε να διδάξουμε αυτό, ότι το κεραμίδι είναι ένα, αλλά αποτελείται από τρία συστατικά. Έτσι ο Θεός είναι ένας, αποτελείται από τρία πρόσωπα. Τον Πατέρα, τον Υιό, τον Άγιο Πνεύμα. Την Αγία Τριάδα, τα λέμε αυτά, γιατί όταν έρχονται οι μάρτυρες του Ιεχωβά και βλαστημούνε και μας λένε ότι ο Θεός δεν είναι τριαδικός, τους απαντάμε ακόμα και στους θαύμους του Αγίου Σπυρίδου. Για να κλείσω το θέμα αυτό, αδελφοί μου, λέει ένας σύγχρονος γέροντας, ότι ο Θεός έφτιαξε ένα πνευματικό τείχος από τρεις Αγίους, τον Άγιο Σπυρίδωνα στην Κέρκυρα, τον Άγιο Γεράσιμο στην Κεφαλονιά και τον Άγιο Διονύσιο στη Ζάκυνθο, για να οχυρώσει την Ελλάδα από τον παπισμό και τον ορθολογισμό της Δύσης. Γιατί ο Πάπας, ο οποίος έγινε ελληνικός, ξέπεσε από την Εκκλησία. Γι' αυτό είναι ο χώρος της Ελλάδας. Τουλάχιστον φρουρεί να σου πέσει αυτούς τους
κράτησε την Ορθοδοξία σε δύσκολες εποχές. Όμως τα θαύματα των Αγίων συνεχίζονται, αδελφοί μου, και μέσα στη ζωή όλων των Αγίων. Για να, όπως ο Άγιος Νύφωνας. Ο Άγιος Νύφωνας ήταν από την Καλαμάτα. Έχει περίπου 1500. Μέρα του γεννήθηκε η Θεία Φελίσσια, ο οποίος αφιερώθηκε στο Θεό, σπούδασε την εποχή του και έγινε 3 φορές πατριάρχης του Σεπτικού. Σε πατριάρχης διώχθηκε, τον ανάγκασε να παραιτηθεί. Τελικά έφυγε και πήγε στο Αγιονό. Εκεί πώς παρουσιάστηκε? Παρουσιάστηκε σαν αποσκαλότερος. Δεν είπε ότι είμαι ο πατριάρχης, στη Μονή Διονυσίου. Και οι μοναχοί του όρισαν να φυλάει τα ζώα του μοναστηριού, να φροντίσει τα ζώα σαν μοναχός. Αλλά είδαν οι πατέρες να λάβουν και το βράδυ να φωτίζεται ένα ουράνιο φως. Τότε κατάλαβαν ότι πρόκειται για έναν μεγάλο άνθρωπο, αγιασμένο. Και τότε ο Άγιος τους αποκάλυψε μεγάλη ταπείνωση ότι ήταν ο πατριάρχης, ο Σεμινοπόλεος, είχε αναλάβει δηλαδή βουρτουνάρες, δηλαδή να φροντίσει τα ζώα τα χωρικά του μοναστηριού. Είναι μια Αγία Μορφή αγιασμένη στο μοναστήρι στην Φελισσία. Και ο σημερινός εορταζόμενος Άγιος Ιωσήφ, ο Γεροντογιάννης, ο οποίος έζησε στην Κρήτη, στο Ρασίδι, γεννήθηκε στο χωριό Λιτίνες και σε μια δύσκολη εποχή η Κρήτη ήταν κάποτε το ζυγό του Τούρκου. Εκείνος από τα πρώτα του ιρανικά του χρόνια αγάπησε τον Θεό. Ήρθε σε γάμο κοινωνία με μια εξαιρετική κοπέλα και έκανε 4 παιδιά, 2 κορίτσια και 1 αγόρι. Όμως η καρδιά του εφλέγεται και αποθύρωτη. Γι' αυτό δίδασκε τον κόσμο. Κατηθούσε τον κόσμο εκείνο στα δύσκολα εκείνα χρόνια της Τουρκοκρατίας. Και διώκεται από τους Τούρκους. Για το έρθει και πήγε σε ένα μικρό διαλυμένο μοναστηράκι, τον Άγιο Γιάννη τον Καψά, που είναι εκεί στην Ιερά Πρωτοκρατιά. Εκεί είναι μοναχός. Όπως ήταν παντρεμένος, επιτρέπεται με την ευλογία της Εκκλησίας και ένας έγκαφος παντρεμένος, για να έχει 2 έρωτα, να οδηγηθεί στη μοναχική πολιτεία. Και ζούσε με θαύματα. Έκανε θαύματα στους ανθρώπους. Γι' αυτό και αγίασε. Η Εκκλησία τον ανέδειξε Άγιο και θαυματικό. Όμως, μια και μιλάμε για θαύματα, θα ρωτήσει κάποιος, γίνονται θαύματα. Τι είναι τα θαύματα? Και πώς πρέπει να κάνουμε και εμείς για να ζήσουμε ένα θαύμα? Το θαύμα, αδελφοί μου, που υποτέλει 2 πράγματα. Την πίστη στον Θεό και την ψυχική καθαρότητα. Σημαίνει την ταπείνωση, σημαίνει τη μετάνοια, σημαίνει τον αγώνα τον πνευματικό. Όλοι μας κάνουμε ένα θαύμα. Πριν μερικά χρόνια, όταν έγινε ένα θαύμα, ένα παιδάκι παράλυτο, έγινε εδώ στον Άγιο Νεκτάριο καλά. Είχαμε πάει και ρωτήσαμε τον Γέροντα Νεκτάριο. Γέροντα, τι πρέπει να κάνει κάποιος για να γίνει ένα θαύμα? Και μας είπε τα σοφάκι να λέει, παιδιά μου, πρέπει να προσευχόμαστε. Όπως ένα μικρό παιδί κλαίει και ζητάει ένα παιχνιδάκι από τη μάνα του. Έτσι και εμείς πρέπει να ζητάμε κάτι από το Θεό. Το θαύμα το βλέπουμε παντού. Όχι μόνο ο Χριστός, όχι μόνο η Παναγία. Δεν κάνει. Και θαύματα γίνονται και στην εποχή μας. Μόνο εκείνοι που δεν τα βλέπουν είναι οι άθεοι. Είναι οι ορθολογιστές. Είναι εκείνοι οι ληστές, οι οποίοι πιστεύουν στην μνήμη μόνο. Και καλύπτουν την ψυχή τους στον εγωισμό. Δεν ταπεινώνονται. Στις 10 για λειτουργία, πάνω στην Αγία Τράπεζα, γίνεται ένα θαύμα. Σφαγιάζει το Ιησού Χριστού. Και αυτό που λέμε Θεία Κοινωνία, είναι το σώμα του Θεού του Χριστού. Δεν είναι κάτι απλό. Είναι ένα θαύμα μεγάλο. Στην Ορθοδοξία έχουμε κάτι με ένα θαύμα.
ποιο να πούμε και ποιο να αφήσουμε. Το Άγιο Φως τους ίδιους νόμους. Ο Ιορδάνης ποταμός, ο αγιασμός, και τα δάκματα των Αγίων, όπου και αν πας. Εμείς ζητάμε αυτά. Πώς το ζητάμε και τι ζητάμε. Πρέπει από το που ζητάμε να είναι σύμφωνα με τον νόμο του Θεού. Γιατί η ψυχή μας είναι γεμάτη με πίστη. Αυτά τα δύσκολα χρόνια το παιδί μου του Θεού. Στα πρόγραμμα του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Να καταστραφεί η γη ολόκληρη. Και δεν είναι μόνο οι πόλεμοι αυτοί οι παγκόσμιοι που σκοτώνουν κάθε μέρα χιλιάδες άνθρωποι. Χιλιάδες άνθρωποι. Και σκοτώνουν και ο πόλεμος ο θρησκευτικός του Ισλάμ. Ήδη σκοτώθηκε ένα παλικάρι Έλληνας. Γιατί μπορούσε το σταυρό. Μπορούσε το σταυρό δημόσια. Μου σκότωσαν. Δεν είναι νευρόδικο. Είναι ελληνόδικο. Αυτό είναι σημάδι ότι το Ισλάμ έχει επίδειξη. Βέβαια το Ισλάμ είναι μια επίδειξη. Λένε πολύ όσοι θρησκείες του είναι. Το Ισλάμ έχει τη βία μέσα. Το σπαθί λέει του πιστού που σφάζει για την πίστη είναι το παιδί που ανοίγει το παράδεισο. Πλησιάζουν τον Χριστό. Αυτός είναι η πηγή των θαυμάτων. Αυτός έκανε τα μεγαλύτερα θαύματα. Το πιο κορυφαίο είναι η Ανάστασή του. Η Ανάσταση του Χριστού. Το μεγαλύτερο θαύμα των αιώνων. Να ζήσουμε και εμείς αυτό το θαύμα. Και να παρακαλέσουμε τον Θεό να κάνει θαύματα και στη ζωή μας. Και το μεγαλύτερο θαύμα είναι να γνωρίσουμε πραγματικά τον Θεό. Να γίνουμε συνειδητοί χριστιανοί. Όχι γιατί πολλάτες. Όχι για να γεμίσουμε τις εκκλησίες. Λάθη, και πίστη, με λιτάρια. Ιδιαίτερα την περίοδο που ετοιμάζεται ολόκληρη Ορθοδοξία. Να γιορτάσει τα Πάσχα του Παραδείγματος. Να γιορτάσει την Παναγιά μας. Που δυστυχώς οι περισσότεροι δεν την γιορτάσουν πνευματικά. Θα την γιορτάσουν χωρίς Θεά, χωρίς Παναγία. Εύχομαι ολόψυχα. Χάρη του Θεού να μας βοηθήσει σήμερα που ήρθαμε σε αυτό το ευλογημένο μοναστήρι. Που είναι στην καρδιά της Αθήνας. Στο μοναστήρι αυτό που ερχόμαστε παλιά σε αφαλώνοντας. Χωρίς τα αυτοκίνητα και έξω να πηγαίνει κάποιος, να πηγαίνει μετά μου, με την πορεία. Έτσι πήγαινε στο μοναστήρι. Και κάτι σημαίνει. Μπαίνουμε με πίστη στο Θεό για να τα παρακαλούμε. Το νέο θαβόρ, γιατί εδώ το κοινό αυτό ονομάζεται νέο θαβόρ. Θαβόρ που είναι κάτω στο Ιερουσάλημο και το Θεό του Χριστός. Εδώ το νέο θαβόρ. Ας ανοίξει η καρδιά μας, να μεταμορφωθούμε, να γνωρίσουμε τον Χριστό, να διαβάσουμε την Αγία Γραφή, να διαβάσουμε την Αγία Πνευματικά, να συμμετέχουμε στα μυστήρια, ιδιαίτερα στην προσευχή, και να φτάσουμε στη στήριξη. Και να γίνει το θαύμα, πρέπει να καθαριστούμε από τις αμαρτίες, να φτάσουμε στη